Καλησπέρα παιδιά σε όλους. Σήμερα θέλω να σας δείξω πώς θα φτιάξουμε το τέλειο paper maché ball. Το πρώτο πράγμα λοιπόν εγώ που έκανα είναι να ανακυκλώσω τις συσκευασίες των αυγών. Για να επισπεύσω λίγο τη διαδικασία έκοψα σε πάρα πολύ μικρά κομματάκια τα χαρτονάκια και τα βύθισα περίπου για όλη τη νύχτα σε ζεστό νερό. Προφανώς το ζεστό νερό σιγά σιγά κρυώνει, αλλά αρκεί, οι πρώτες ώρες αρκούνε για να μπορέσει έτσι αυτό το χαρτί να γίνει πούλπα. Το επόμενο βήμα είναι ότι την επόμενη μέρα που θα σηκωθείτε ή μπορείτε και την ίδια μέρα, δηλαδή μετά από 5-6 ώρες, θα δείτε ότι έχει γίνει έτσι ένας πουλτός, ένας χαρτοπουλτός, αλλά εμείς πρέπει να πάρουμε μια πιο smooth σύσταση για να μας βοηθήσει έτσι να βγει ένα αποτέλεσμα το οποίο να μην έχει πάρα πολλούς όγκους, έτσι πάρα πολλά βουναλάκια. Θέλουμε να πάρουμε ένα σχετικό λίγο αποτέλεσμα από τη διαδικασία αυτή. Οπότε αυτό που προτείνω εγώ να κάνουμε, το οποίο δεν είναι απαραίτητο, είναι να χρησιμοποιήσουμε ένα blender που όμως θα το χρησιμοποιούμε μόνο για το συγκεκριμένο σκοπό και όχι για φαγητό. Δηλαδή άπαξ και κάνεις πούλπα, καλό είναι να μην το χρησιμοποιήσεις ξανά το ίδιο blender για να μπλεντάρεις τροφή. Οπότε βάζουμε την πούλπα σε ένα blender σταδιακά, αναλόγως βέβαια το blender που έχουμε, και ξεκινάμε τη διαδικασία μπλενταρίσματος, όπου εκεί θα δώσουμε το smoothness που θέλουμε. Αν δούμε ότι η σύστασή του είναι πάρα πολύ πηχτή, μπορούμε να αραιώσουμε με λίγο από το νερό της πούλπας. Αυτό λοιπόν που θα κάνουμε είναι να πάρουμε μία μεγάλη λεκάνη και να τοποθετούμε εκεί τον μπλενταρισμένο χυλό. Και στη συνέχεια, αφού τελειώσουμε και μπλεντάρουμε όλη την διαθέσιμη ποσότητα πούλπας που έχουμε, θα ξεκινήσουμε να συμπιέζουμε και να αποστραγγίζουμε ώστε να φύγουν τα περιττά νερά για να μπορέσει έτσι ο πυλός να γίνει stardy enough. Εδώ τώρα υπάρχουν δύο διαδικασίες που μπορούμε να ακολουθήσουμε: ή παίρνουμε την πούλπα κανονικά, την στίβουμε με τα χέρια μας και την τοποθετούμε σε μια καθαρή λεκανίτσα, ή χρησιμοποιούμε ένα τουλπάνι ή μια πετσέτα και εκεί αποστραγγίζουμε, βάζουμε μέσα τον χυλό και αποστραγγίζουμε κανονικά, συμπιέζοντας πάλι τον χυλό μας. Ακριβώς η ίδια διαδικασία που πολλοί ακολουθούν στο να αποστραγγίσουν το κρεμμύδι ή το αγκούρι όταν φτιάχνουμε τζατζίκι. Είναι ακριβώς η ίδια διαδικασία. Αφού τελειώσουμε και με αυτό το στάδιο και έχουμε έτσι βγάλει όλα τα υγρά από την πούλπα μας, αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να δώσουμε την υφή του πυλού. Δηλαδή να μπορέσουμε να το κάνουμε εύπλαστο, ούτως ώστε να μπορέσουμε να δώσουμε και σχήμα μετέπειτα. Αυτό λοιπόν για να το κάνουμε υπάρχουν διάφοροι τρόποι. Κάποιοι προσθέτουν κόλλα, άσπρη κόλλα. Κάποιοι προσθέτουν και αλεύρι, είτε αλεύρι για όλες τις χρήσεις, είτε corn flour. Εγώ για τα συγκεκριμένα λοιπόν μπολ, το μόνο που έκανα είναι να χρησιμοποιήσω την πούλπα μου μαζί με λίγο κόλλα. Αυτήν εδώ. Οι περισσότεροι θα την ξέρετε, πρακτικά είναι ξυλόκολλα. Φέστατα μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και τις λευκές κόλλες, που είναι και νομίζω πιο οικονομική από μια ξυλόκολλα. Ωστόσο εγώ, επειδή τα συγκεκριμένα μπολάκια τα ήθελα για το έτσι, για κωδικούς στο έτσι, ήθελα να είμαι σίγουρη ότι αυτός ο πυλός δεν θα πάθει κάτι. Και γνωρίζοντας τη συγκεκριμένη κόλλα και από το punch needle που το χρησιμοποιώ για να κλειδώσω από πίσω τις λούπες, ήξερα ότι αυτή η κόλλα λοιπόν είναι πάρα πολύ έμπιστη και το αποτέλεσμά της θα είναι πάρα πολύ ικανοποιητικό. Εάν εσείς στο σπίτι έχετε μια οποιαδήποτε άλλη κόλλα, μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε άφοβα. Οπότε προσθέτουμε λοιπόν μέσα στην πούλπα μας και μια ικανοποιητική ποσότητα κόλλας. Θα πάτε σταδιακά γενικά, γιατί αναλόγως, αυτός είναι ο Τσίκο, και ο κύριος, βλέπετε μια ουρά να παίζει,
Οπότε θα χρησιμοποιήσετε λοιπόν αναλόγως με την ποσότητα της πούλπας σας, θα χρησιμοποιήσετε και την αντίστοιχη ποσότητα σε κόλλα. Στο Word που θα σας δώσω κάτω από το βίντεο σας έχω δώσει μια σύσταση που γενικά είναι η πιο αποδεκτή ας πούμε, αλλά εσείς εννοείται μπορείτε να το δείτε με την αφή σας και με την αντίληψή σας του πόσο δηλαδή κόλλα θα βάλετε. Αυτό που θέλουμε είναι να δημιουργήσουμε έναν εύπλαστο πυλό, κάτι σαν πλαστελίνη. Εννοείται θα κολλάει λίγο στα χέρια γιατί έχουμε χρησιμοποιήσει κόλλα, οπότε το υλικό είναι σχετικά κολλώδες. Αν θες να το γλιτώσεις αυτό, τοποθετείς λίγο είτε ελαιόλαδο είτε ηλιέλαιο στα χέρια σου, για να μην δηλαδή αφήνει η κόλλα πάνω πάρα πολλά marks στο χέρι και δεν μπορείς να πλάσεις με άνεση το υλικό σου. Και μετά, για να φτιάξεις ας πούμε ένα μπολάκι, μπορείς να χρησιμοποιήσεις ένα καλούπι. Το καλούπι αυτό μπορεί να είναι κάποιο μπολ που εσύ μπορείς να έχεις στο σπίτι. Ο Τσίκος άραξε, βλέπω το πόδι του έτσι να εξέχει. Οπότε μπορείς να χρησιμοποιήσεις εσύ κάποιο καλούπι από ένα παλιό σου μπολ, στο οποίο ιδανικά μπορείς να βάλεις μεμβράνη για να μην κολλήσει μετά καθώς στεγνώνει αυτό. Και αυτό που θα κάνεις είναι σιγά σιγά θα παίρνεις λίγη πούλπα και θα τοποθετείς επάνω στο καλούπι σου. Και σιγά σιγά θα το χτίζεις. Θέλει κάποια ώρα για να γίνει η διαδικασία. Εγώ ας πούμε στο συγκεκριμένο μπολ, τώρα δεν ξέρω αν φαίνεται. Εδώ έχω προσπαθήσει να χτίσω έτσι λίγο και το εφέ που έχει από κάτω το μπολ για να δώσω έτσι μια αίσθηση ότι είναι ακόμα πιο λεπτομερές, και αναλόγως με το πώς θες να το διακοσμήσεις μπορείς να κάνεις και τις ανάλογες τρύπες. Ας πούμε εγώ εδώ, να εδώ μου έχει φύγει λίγο η ράφια, εγώ εδώ ήθελα να βάλω coconut rope, οπότε κόλλησα με σιλικόνη το συγκεκριμένο σχοινί περιμετρικά και στη συνέχεια αυτό που έκανα είναι, όσο ήταν ο πυλός μου νοπός, έκανα κάποιες τρυπούλες εδώ με καλαμάκι. Βοηθάει το καλαμάκι γιατί τραβάει μια μικρή ποσότητα μέσα στο στόμιο, οπότε αφήνει μια καθαρή τρύπα. Γενικά το καλαμάκι στον πυλό είναι ένα πάρα πολύ χρήσιμο tool, θα σε βοηθήσει πάρα πολύ. Και είτε θα κάνεις περιμετρικά και εδώ τρυπούλες, για να μπορέσεις μετά να κάνεις weaving με ράφια, είτε θα το κάνεις έτσι επιλεκτικά. Σε αυτό εγώ επέλεξα να το κάνω επιλεκτικά και να πιάσω με ράφια το σχοινί για να το ασφαλίσω ακόμα περισσότερο. Η διαδικασία του decoration την κάνεις μερικά 24 ώρα μετά, αφού δηλαδή στεγνώσει ο πυλός. Το μόνο που φροντίζεις είναι να κάνεις τις τρύπες όσο είναι νοπός. Οπότε, αφήνοντας τον πυλό σου να στεγνώσει κάποια 24 ώρα και να γίνει μετά πάρα πολύ σκληρός, αυτό που κάνεις είναι το εξής μετά. Γυαλοχαρτάρεις, αν θες να μην έχει πάρα πολύ έτσι σαγραιόψη, και μετά συνεχίζεις με το process είτε του βαψίματος. Το άσπρο χρώμα που έχει πάρει εδώ το δημιούργησα προσθέτοντας λίγο ακριλικό χρώμα μέσα στον πυλό. Εσύ μπορείς να δώσεις όποιο χρώμα θες στον πυλό σου, είτε κατά τη διάρκεια του πλασίματος, δηλαδή όσο είναι νοπός ο πυλός, με κάποιο ακριλικό χρώμα, ή μπορείς αφού στεγνώσει πάρα πολύ καλά το συγκεκριμένο υλικό, μετά από πάνω να το βάψεις. Επίσης, αν δεν θες να ακολουθήσεις καμία από τις δύο διαδικασίες, δηλαδή να μπλέξεις με ακριλικό χρώμα, αυτό που μπορείς να κάνεις είναι να χρησιμοποιήσεις ένα λευκό χαρτί, όπως π.χ. χαρτί υγείας. Τελειώνουμε και με την ξύρανση του πυλού. Από πάνω μπορούμε να το βάψουμε, είπαμε, ή να το γυαλοχαρτάρουμε. Και στη συνέχεια πρακτικά μπορείς να συνεχίσεις με οτιδήποτε θέλεις να κάνεις στο κομμάτι του decoration. Είπαμε, εγώ έχω βάλει coconut rope έτσι γιατί μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το earthy style που δίνει στο συγκεκριμένο υλικό. Μπορείς να τοποθετήσεις ράφια. Θα σας αφήσω από κάτω όλα τα υλικά που έχω χρησιμοποιήσει. Αν είστε από Ελλάδα μπορείτε να μου στείλετε και μήνυμα
για να σας κατατοπίσω για το πού να βρείτε τα υλικά σας. Και πρακτικά αυτό ήταν. Εγώ έχω κάνει εδώ και ένα κουταλάκι. Να το έχω πλάσει ούτως ώστε έτσι να έχει αυτήν εδώ την εσοχή και εδώ ακολούθησα πάλι την ίδια διαδικασία. Έχω κάνει μία τρύπα και έχω περάσει τη ράφια. Λοιπόν, αυτό που θέλω να σας πω είναι το εξής. Στον air dry clay μπορείς κανονικά να πλάσεις το αντικείμενο που θέλεις και αφού ο πυλός στεγνώσει, μπορείς με ένα ειδικό drill να κάνεις τις τρύπες που εσύ θες χωρίς να συμβεί κάτι ή να πάθει κάτι ο πυλός. Αν γίνουν προσεκτικά οι τρύπες, ο αυτοξηρενούμενος πυλός γενικά σηκώνει μια τέτοια διαδικασία. Ωστόσο, το paper maché, επειδή είναι πολύ πιο σκληρό, έχει ένα αποτέλεσμα πολύ πιο σκληρό και άθραυστο από αυτό του αυτοξηρενούμενου πυλού, δεν σας συστήνω μετά να κάνετε τις τρύπες, γιατί είναι αρκετά επικίνδυνο. Μπορεί να σου φύγει η μύτη από το τρυπανάκι σου ή μπορεί να καταστραφεί γενικά το βάζο ή και το ίδιο το τρυπάνι. Οπότε, ό,τι τρύπα θέλετε να κάνετε, ό,τι σχεδιασμό θέλετε να κάνετε, θα φροντίσετε να το σκεφτείτε από την αρχή όσο ο πυλός είναι νοπός. Μπορείτε να φτιάξετε πάρα πολλά πράγματα τα οποία μπορούν να λειτουργήσουν ως διακοσμητικά στοιχεία στο σπίτι σας. Αυτό ήταν για σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Οτιδήποτε απορία ή ερώτηση έχετε, μπορείτε να με ρωτήσετε είτε στο inbox μου, στο Instagram, είτε στο YouTube εδώ, στα σχόλια από κάτω. Θα χαρώ πολύ να σας απαντήσω και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Σας φιλώ. Τσιτσι.